Εσύ! Αυτός την Παναγία! Όπα, ότι είναι αυτός! Αυτός! Εσείς αυτός που μου σπάσε το πιο καλό σερβίτσιο! Κι απ' τα νεύρα τα πολλά μου έρχεται να τσιρίξω! Και κοίταξε κάτω το λιγιά πάνω στο χαλί, να το τρίβεις μέρα μέχρι για να βγει! Βασίλη! Μα πρόσεξε καλέ κύρα, για κοίταξε το πιο καλά. Δεν σου θυμίζει κάτι? Όποιος και να είναι αυτός, εμένα δεν με νοιάζει. Και ο Σαρκοζή να είναι, εμένα με πειράζει. Μα τώρα όμως σαν το λες, κάτι μου θυμίζει. Τα πάτσα και τα δω. Είναι Έλα. Βασίλειο. Ο Γιωργάκης είσαι! Πώς κάνεις έτσι και εσύ καλή γυναίκα? Ο Γιώργος είναι Χαίρομαι που σας γνωρίζω όλους. Εμείς το ίδιο. Και εσύ κυρά μου φαίνεται πως είσαι εξαπουσμένη. Η πιο καλή νοικοκυρά σε όλη την οικουμένη. Η πιο γνωστή. Η πιο καλή κυρά. Η γυναίκα του Άι Βασίλη. Του πιο καλού και πιο γλυκού Αγίου που έχει γίνει. Άσε τσιγλίκια σου, Γιωργάκη μου, σε μένα. Εγώ δεν είμαι ο Σαρκοζή, μα ούτε και η Αγγέλα. Σώπα καλέ μου, Άγιε, και μην τον αποφεύγεις. Ωραία τα λέει ο Άτιμος. Ωραία είπαμε τα λες και τίποτα παραπέρα. Και το χαλί εσύ θα τρίβεις μέχρι να φέξει μέρα. Τρίψε! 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 Μάλα φιλμένη. Τι σπάσατε πάλι? Κύριος, όλη μέρα δουλειές εδώ μέσα. Το πρωί μέχρι το βράδυ, το μαύρο πάραμα να σκοτώ, να σας πλύνω, να σας σκουφίσω, να σας κουκαρίσω, να σας σιδερώσω. Δεν αντέχω.